Βαλάφας Αντώνης, πρόεδρος του ΟΚΕ. Πέστε μας δύο λόγια για το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Είναι η τρίτη μεγάλη εκδήλωση, είναι η ενημέρωση του κοινού, των γονέων και των παιδιών, με ομιλίες που θα γίνουν από επώνυμους γιατρούς ειδικούς στον προαγωνιστικό έλεγχο των παιδιών, προκειμένου να γίνει θεσμός το πρέπει η υγεία, το οποίο έχουμε σαν πρωτοβουλία ΟΚΕ αυτή. Να ξεκινήσουμε από την αρχή. Εδώ και μία εβδομάδα εξελίσσεται κάποιο γεγονός εδώ στην περιοχή της Ελευσίνας. Τι σας οδήγησε στο να σκεφτείτε και να αρχίσετε να υλοποιείτε αυτή την προσπάθεια? Πέρσι, την 1η Φεβρουαρίου του 2015, ένας δικός μας αθλητής έχασε σε αυτό το γήπεδο εδώ τη ζωή του κατά τη διάρκεια αγώνα πρωταθλήματος σε Σκανάρι. Στον προβληματισμό μας επάνω σκεφτήκαμε αυτή την πρωτοβουλία για προφύλαξη όλων των παιδιών, με σκοπό να έχουμε μηδενικό ή δυνατόν ατύχημα στο μέλλον. Αυτό ήταν και το σκεπτικό που ξεκινήσαμε αυτή την πρωτοβουλία. Απευθύνεται μόνο στην Ελευσίνα ή θα είναι γενικότερα σε όλη τη χώρα? Δηλαδή υπάρχει κάτι αντίστοιχο σε άλλες πόλεις της Ελλάδος? Αυτή τη στιγμή καταρχάς έχουμε δύο κομμάτια που θα πρέπει να επισημάνουμε. Το πρώτο κομμάτι είναι ότι απευθύνεται σε όλους τους αθλητές ανεξαρτήτως αθλήματος, βόλεϊ, μπάσκετ, ποδόσφαιρο, τένις, οτιδήποτε. Και το δεύτερο, η πρωτοβουλία ξεκίνησε από τη Δυτική Αττική, ευελπιστώντας ότι θα γίνει σε πανελλήνιο επίπεδο. Βλέπετε να υπάρχει ανταπόκριση σε αυτή την προσπάθεια? Δόξα τω Θεώ θα λέγαμε ναι. Θέλουμε όμως όλους τους γονείς και όλους τους παράγοντες, συμπαραστάτες μας, στο πρέπει η υγεία να γίνει πλέον θεσμός και να εφαρμόζεται παντού και για όλους τους αθλητές. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθούμε στιγμιότυπα από την χθεσινή ολοκλήρωση της εβδομάδας προληπτικού ελέγχου που οργάνωσε ο Οργανισμός Καλαθοσφαίρισης Ελευσίνας, ΟΚΕ. Λοιπόν, ας δούμε πώς εξελίχθηκε αυτή η εκδήλωση, που ήταν μια ολοκλήρωση μιας πολύ ενδιαφέρουσας εβδομάδας. Ο Αντιπεριφερειάρχης Περιφερειακής Ενότητας Δυτικής Αττικής, κ. Βασίλης Γιάννης. Εκπρόσωπος, ο βουλευτής Κωνσταντίνος Κατσίκης, και εκπρόσωπος του γραφείου της κυρίας Μαρτίνου, η κυρία Αμολιανού Αναξία. Ο Δημοτικός Σύμβουλος κ. Βιολέτης Αθανάσιος. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τα προκαταρκτικά της, επαναλαμβάνω, χθεσινής εκδήλωσης του Ομίλου Καλαθοσφαίρισης Ελευσίνας, που είχε σαν θέμα τον προαγωνιστικό έλεγχο πρόληψης υγείας. Μια πρωτοβουλία άκρως αξιόλογη, που σας ελπίζουμε θα ακολουθήσουν και άλλοι σύλλογοι σε όλη την Ελλάδα, μια και επαναλαμβάνω, αυτή η εκδήλωση ξεκίνησε για πρώτη χρονιά και έχει σαν σκοπό, από ό,τι μας είπαν οι υπεύθυνοι του σωματείου, να απλωθεί σε όλη τη χώρα και να γίνει προαγωνιστικός, να γίνουν μάλλον κάποιες εκδηλώσεις την πρώτη εβδομάδα κάθε Φλεβάρι του, που θα έχουν σαν σκοπό το να ευαισθητοποιήσουν αυτούς που πρέπει και όλους μας γενικότερα, να δούμε πιο σοβαρά το θέμα του προαγωνιστικού ελέγχου των αθλητών, μια και κατά διαστήματα δυστυχώς λέω, υπάρχουν κρούσματα, ακόμα και θανάτων αθλητών μέσα στους αγωνιστικούς χώρους. Λοιπόν, ας αφήσουμε την εικόνα να δείξει μόνη της. Επίσης, ευχαριστούμε σαν τους χορηγούς Αθανάσιο Μαρτίνο, Χρυσός Χορηγός, Επιπερικλέους, Κώστας Νικολάου Κόνη, Κώστας Αθανασίου Καπάκη, Γιώργος Ηλιάδης, Γιώργος Κογκαλίδης WE24, Κλέαρχος Τζαφέρης, Κώστας Παυλάκης, Κώστας Νικορόπουλος Οράιον, Νίκος Δούκας Ντόρα Μαυροπατοπούλου Ήλιο Μεφέ, Αλέξανδρος Φανενός, Κώστας Δικοδάκης, Νίκος Μίλησης, Αλέξης Τζίμας, Αναστάσιος Μάρτζαλος, Wingas, Αλφα Μπάνκ Καταστήματα Ελευσίνας, Βαγγέλης Νικητόπουλος Διευθυντής και ο κύριος Βέρτος Σπύρος, Χορηγή Αρχιτεκτών της εκδήλωσης. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να δώσω το λόγο στον κύριο Θανάση Παπαμιχαήλ,
Μιχαήλ, ο οποίος είναι εκπρόσωπος της Εταιρείας Επικοινωνίας και Προβολής που έχει αναλάβει και έχει την ευθύνη της προβολής του Πρέπει Υγεία. Κύριε Παπαμιχαήλ, λόγω σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε να αφιερώσετε το πολύ ωραίο σημερινό και μεγάλο πρωινό για να παρακολουθήσετε την ταυτότητα. Δεν ακούγεστε. Της πρωτοβουλίας του ομίλου Καλαθοσφαίρης της Ελευσίνας για τον προαγωνιστικό προληπτικό έλεγχο υγείας των αθλητών. Πριν απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ από τη δική μου πλευρά τον όμιλο Καλαθοσφαίρης της Ελευσίνας για την τιμή που μας έκανε να μας αναθέσει την προβολή της πρωτοβουλίας πρέπει που όλοι την έχουμε ήδη γνωστή, σε όλους μας είναι γνωστή. Το πρέπει υγεία. Έτσι, ώστε να μπορέσουμε να αποφύγουμε όσο το δυνατόν περισσότερο τα τραγικά περιστατικά που έχουν συμβεί κατά τη διάρκεια πολλών αγώνων είτε και κατά τη διάρκεια πολλών προπονήσεων. Σχεδιάσαμε την επικοινωνιακή εκστρατεία με στόχο την ευαισθητοποίηση των νέων αθλητών, προπονητών, αθλητικών συλλόγων, γιατρών και κρατικών φορέων. Πολύ γρήγορα και παρά τα περιορισμένα οικονομικά μέσα τα οποία είχαμε στη διάθεσή μας και εδώ ευχαριστούμε και τους χορηγούς επικοινωνίας, όπως επίσης και τους χορηγούς και την περιφέρεια και τον Δήμο της Ελευσίνας και τους υπόλοιπους χορηγούς οι οποίοι βοηθήσανε με την οικονομική τους συνεισφορά στο να μπορέσουμε το μήνυμα αυτό να το απλώσουμε πολύ περισσότερο από την περιοχή της Δυτικής Αττικής για να μπορέσει αυτή η πρωτοβουλία να γίνει όμως θεσμός όπως εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνει, τότε οι κυριότεροι διαφημιστές της πρωτοβουλίας αυτής είστε όλοι εσείς, γιατί ξέρουμε ότι και η καλύτερη διαφήμιση είναι η διαφήμιση από στόμα σε στόμα. Όμως πρέπει να μιλήσουν οι πρωταγωνιστές για την ανάγκη που πρέπει υγεία, οι γιατροί, οι αθλητές, οι υπεύθυνοι αθλητικών οργανώσεων και οι κρατικοί φορείς. Θα ξεκινήσουμε με κάποιους χαιρετισμούς από τους άνθρωπους οι οποίοι και από τους φορείς οι οποίοι ήταν, θα λέγαμε, το καύσιμό μας στην αρχή για να μπορέσουμε να προβάλλουμε αυτό που πρέπει. Και ξεκινάμε με θα ζητήσουμε από τον Δήμαρχο της Ελευσίνας, τον κύριο Τσουκαλά Γιώργο, για ένα χαιρετισμό. Καλημέρα σε όλους. Ο Δήμος Ελευσίνας από την πρώτη στιγμή στάθηκε δίπλα σε αυτή την πρωτοβουλία τόσο οικονομικά όσο και ηθικά, θεωρώντας ότι τέτοιου είδους πρωτοβουλίες είναι πολύ σημαντικές γιατί συμπεριλαμβάνουν την ουσία του αθλητισμού. Με άλλα λόγια, ο αθλητής είτε θα προχωρήσει στον πρωταθλητισμό είτε απλά και μόνο θέλει να αθληθεί, να μπαίνει και να βγαίνει από το γήπεδο σώος και αυλαβής. Επομένως είναι μια εκδήλωση η οποία υπερβαίνει τα μέχρι τώρα ενασχολήσεις των διαφόρων αθλητικών συλλόγων και είναι ιδιαίτερο σημαντική. Όπως είπα και στη συνέντευξη τύπου, μακάρι αυτό το ατυχές περιστατικό να μπορέσει να θυμίσει και τους αθλητές και τους προπονητές και τους φορείς που έτσι αλλιώς ασχολούνται με τον αθλητισμό, έτσι ώστε να μην θυμίσουμε άλλα θύματα. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία σε όλες τις εκδηλώσεις που θα γίνουν. Από τον κύριο Γιάννη Βασιλείου, τον Αντιπεριφερειάρχη της Δυτικής Αττικής. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Η πρωτοβουλία του Ομίλου Καλαθοσφαίρης Ελευσίνας για το μικρό αγωνιστικό έλεγχο και την πρόληψη υγείας με στόχο τη διασφάλιση της υγείας των αθλητών
είναι μια εξαιρετικά χρήσιμη παρέμβαση για τη νέα γενιά της περιοχής μας. Η πρωτοβουλία όμως αυτή έχει ακόμα μεγαλύτερη αξία αν αναλογιστούμε δύο παράγοντες. Πρώτον, τις σύγχρονες ψυχικά πιεστικές συνθήκες ζωής των νέων παιδιών που υποχρεώνονται από πολύ μικρά να ακολουθούν ένα ιδιαίτερο στρεσογόνο πρόγραμμα εργασίας που περιλαμβάνει σχολείο, σπίτι, φροντιστήριο, σπίτι πάλι για διάβασμα, ύπνος και πάλι από την επόμενη μέρα, χωρίς πολλές φορές τις αναγκαίες ψυχολογικές ανάσες και εξωσχολικές δραστηριότητες, με αποτέλεσμα την αρνητική επίδραση στη σωματική υγεία και την αύξηση της ευαλωτότητας των παιδιών. Δεύτερον, σύμφωνα με την Εθνική Έρευνα Υγείας, για την περίοδο 2009 έως 2014, καταγράφεται μια τραγική αύξηση των εφραγμάτων του μυοκαρδίου κατά 43%, ιδιαίτερα υψηλά ποσοστά χολυστερόλης σε νεαρά άτομα και εξαιρετικά ανησυχητικό ποσοστό νέων ανθρώπων που καταναλώνουν φάρμακα χωρίς ιατρική συνταγή. Την ίδια δε περίοδο, ένα σημαντικό τμήμα του πληθυσμού, περίπου το 20% στα πιο φτωχά εισοδηματικά στρώματα, δηλώνει αδυναμία να λάβει τις απαιτούμενες ιατρικές εξετάσεις ή και ιατρικές θεραπείες. Ο αθλητισμός, ως οργανωμένο πλαίσιο σωματικής, συναισθηματικής και ευρύτερα ψυχολογικής άσκησης, αποτελεί σημαντικό εργαλείο για την πρόθεση ενός υγιούς τρόπου ζωής. Ωστόσο, τα κρούσματα ντόπινγκ που βλέπουν το φως της δημοσιότητας, τα περιστατικά τραυματισμών παικτών και θεατών, ακόμα και θανάτων, όπως συνέβη δυστυχώς και στην πόλη μας, αν μη τι άλλο μαρτυρούν την αναγκαιότητα οργανωμένης προληπτικής ιατρικής στο αθλητικό χώρο. Η πρωτοβουλία λοιπόν του Ομίλου Καλαθοσφαίρης Ελευσίνας καλύπτει σημαντικές ανάγκες πρόληψης, έχει χαρακτήρα κοινωνικής επένδυσης για τη νέα γενιά και δεν μπορεί παρά να τύχει της ολόθερμης αποδοχής και στήριξης από την περιφέρεια Δυτικής Αττικής. Η πρωτοβουλία πρέπει η υγεία αξίζει να γίνει θεσμός για τη Δυτική Αττική. Εμείς από τη μεριά μας θα συμβάλλουμε με κάθε διαθέσιμο τρόπο προς αυτή την κατεύθυνση, πιστεύοντας στον αθλητισμό και τη νέα γενιά, πιστεύοντας στις δυνάμεις της οργανωμένης κοινωνίας των πολιτών της περιοχής μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να μας πει πώς γεννήθηκε η ιδέα του προαγωνιστικού ελέγχου, προληπτικού ελέγχου. Καλή σας ημέρα, αξιότιμη κύριε Βουλευτά, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης της ΕΣΚΑΝΑ, εκπρόσωποι των μέσων ενημέρωσης, εκπρόσωποι των Ολυμπιωτικών, αγαπητοί μας φίλοι. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Ομίλου Καλαθοσφαίρης της Ελευσίνας, σας καλωσορίζω σε μια ιδιαίτερα σημαντική εκδήλωση για όλους μας. Είναι η πρώτη παρουσίαση μια πρωτοβουλία του Ομίλου Καλαθοσφαίρης της Ελευσίνας. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, τη χρονιά που μας πέρασε και πιο συγκεκριμένα την 1η Φεβρουαρίου του 2015, ένας έφηβος αθλητής, Ελευσινιώτης, άφησε τελευταία του πνοή σε αγώνα πρωταθλήματος μπάσκετ της ΕΣΚΑΝΑ μέσα σε αυτόν τον αγωνιστικό χώρο. Τότε έπαιζαν οι ομάδες του Ομίλου Καλαθοσφαίρης της Ελευσίνας και του Πίγασου Κορυδαλού. Ήταν, όπως αντιλαμβάνεστε για όλους μας, μια τραγική εμπειρία, μια σοκαριστική είδηση. Ήμουν παρόν στον αγώνα που δεν έλειψε ποτέ και που ένας έφηβος άφησε την τελευταία του πνοή στον αγωνιστικό χώρο. Πέρασε ένας χρόνος από το αναπάντεχο αυτό γεγονός, από να προσδόκηται αυτή η απώλεια ενός έφηβου αθλητή. Μια μαχαιριά για την οικογένειά του, τους φίλους του, αλλά και για όλους όσους ανήκουμε στη μεγάλη αθλητική οικογένεια. Και σήμερα θα τιμάμε κάθε χρόνο τη μνήμη του. Δυστυχώς, ο δικός μας αθλητής δεν ήταν ο πρώτος που έχασε τη ζωή του μέσα στα γήπεδα. Ευχόμαστε και προσπαθούμε όμως να είναι ο τελευταίος. Κάθε χρόνο σε χώρους γύμνασης παιδιών, ιδιαίτερα σε αθλήματα που απαιτούν έντονη σωματική άσκηση, έχουν αυξηθεί τα περιστατικά ευνηδίων θανάτων παιδιών αθλητών
αθλητών για λόγους υγείας που θα μπορούσαν να έχουν αποφευθεί αν είχε προηγηθεί προαγωνιστικός έλεγχος πρόληψης της υγείας τους. Εξετάσεις που δείχνουν πιθανό πρόβλημα που μπορεί να παρουσιαστεί στα παιδιά κατά τη διάρκεια της άσκησης. Με αυτούς τους προβληματισμούς γεννήθηκε η ιδέα της πρωτοβουλίας προαγωνιστικού προληπτικού ελέγχου υγείας των παιδιών αθλητών με στόχο την ευαισθητοποίηση βασικά των γονέων, των παιδιών, των αθλητών και των αρμόδιων φορέων με στόχο την ελαχιστοποίηση των πιθανότητων να συμβούν παρόμοια τραγικά γεγονότα κατά την άθληση των παιδιών. Και η σημερινή μεγάλη μας εκδήλωση είναι σημαντική γιατί σηματοδοτεί την αρχή μηδενικού ατυχήματος σε χώρους γύμνασης. Δεν μιλάμε βέβαια μόνο για παιδιά αθλητές του μπάσκετ. Σε όλα τα αθλήματα που απαιτείται έντονη σωματική άσκηση, όπως το ποδόσφαιρο, το βόλεϊ, ο στίβος, το τένις, η κολύμβηση, η πάλι και άλλα, απαιτείται ο προαγωνιστικός προληπτικός έλεγχος της υγείας του αθλητή. Το γιατί θα σας το εξηγήσουν οι εξεχθοί καλεσμένοι της σημερινής εκδήλωσης, ειδικοί στον χώρο της πρόληψης υγείας, γιατροί και κορυφαίοι αθλητές. Την πρωτοβουλία μας αυτή την βαφτίσαμε με το αρκτικό λέξο πρέπει, δηλαδή προαγωνιστικός έλεγχος πρόληψης υγείας, με στόχο την εύκολη απομνημόνευση της αδέρφητης ανάγκης προληπτικού ελέγχου της υγείας των παιδιών αθλητών. Πρώτος στόχος μας είναι να ευαισθητοποιήσουμε τους γονείς, τους γιατρούς, τους αθλητικούς συλλόγους και τους υπευθυνόμενα εμπλεκόμενους φορείς. Και ο τελικός μας στόχος είναι να μην πατήσει κανένα παιδί αθλητής στον αγωνιστικό χώρο πριν περάσει τον προαγωνιστικό έλεγχο. Και αυτό θα γίνει αν βοηθήσουμε όλοι, η ονομασία πρέπει, από πρωτοβουλία να γίνει θεσμός. Αγαπητοί φίλοι και φίλοι, όπως σίγουρα γνωρίζετε, τα τραγικά περιστατικά της απώλειας νεαρών αθλητών δεν άφησαν να συγκίνει την πολιτεία. Η ΕΣΚΑΝΑ καθιέρωσε την πρώτη εβδομάδα κάθε Φεβρουαρίου ως εβδομάδα μνήμης, ως φόρο τιμής για όλους τους αδικοχαμένους αθλητές μέσα στα γήπεδα. Εμείς, από τη δική μας πλευρά, ξεκινάμε δράσεις για την προβολή της πρωτοβουλίας Πρέπικια με ένα πλήθος ενημερωτικών επικοινωνιακών δράσεων σε έντυπο και ηλεκτρονικό τύπο, εκδηλώσεων, ομιλιών από ειδικούς γιατρούς και γνωστούς αθλητές, αλλά και σε συνεργασία με άλλους αθλητικούς συλλόγους και κρατικούς φορείς. Στόχος μας, όπως προανέφερα, είναι να γίνει το πρέπει θεσμός. Για τον λόγο αυτό, για τον ΟΚΕ, η εβδομάδα μνήμης θα διαρκέσει όλο τον χρόνο, προβάλλοντας όσο το δυνατόν περισσότερο την πρωτοβουλία αυτή. Εμείς ξεκινήσαμε τον χρόνο δυναμικά. Πρώτον, πριν από 15 περίπου ημέρες, πραγματοποιήθηκε συνέντευξη τύπου με καλεσμένους εκπροσώπους των μέσων μαζικής ενημέρωσης για να τους ενημερώσουμε για την πρωτοβουλία Πρέπει Υγεία και τις επόμενες δράσεις. Στον χώρο που είμαστε, την Τρίτη που μας πέρασε 2 Φεβρουαρίου, πραγματοποιήθηκε η ειδική ημερίδα πρώτων βοηθειών υπό την αιγίδα του ΕΚΑΠ. Αθλητές, προπονητές, υπεύθυνοι ομάδων της ευρύτερης περιοχής εκπαιδεύτηκαν στην παροχή πρώτων βοηθειών σε πιθανά ατυχήματα κατά τη διάρκεια των αγώνων και των προπονήσεων. Και σήμερα έχουμε μια ανοιχτή εκδήλωση με στόχο την ευαισθητοποίηση των γονέων, των παιδιών, των αθλητικών φορέων και με συμμετοχή γιατρών, γνωστών αθλητών και κρατικών φορέων. Ιδιαίτερα όμως θέλουμε τη συμμετοχή της κάθε μιας και του καθένα από εσάς και την εθελοντική προσφορά σας στη μετάδοση του μηνύματος του προαγωνιστικού προληπτικού ελέγχου υγείας των παιδιών. Θέλουμε να έχουμε εσάς, αρρωγούς και συμπαραστάτες, εθελοντές στην πρωτοβουλία Πρέπει, που ευελπιστούμε να γίνει θεσμός. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να μου επιτρέψετε να προσφέρουμε στην οικογένεια του αδικοχαμένου αθλητή μας του Αναστάση τη φανέλα στην οικογένεια, η οποία εκπροσωπείται από έναν εξάδελφο, τη φανέλα του νούμερο 7, που είναι υπογεγραμμένο από όλους τους συναθλητές του.
συμπαράστασή τους, τους γιατρούς μας για την ουσιαστική βοήθειά τους, τα μέλη του ΔΣ του ομίλου μας, που χωρίς να σκέφτονται κούραση, χρόνο, χρήμα, συνέβαλαν ουσιαστικά στην υλοποίηση της ιδέας αυτής. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ και που είμαστε βέβαιοι ότι θα αγκαλιάσετε την πρωτοβουλία Πρέπει Υγεία και θα γίνετε οι δυναμικοί πρεσβευτές της. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ την κυρία Γεωργία Κατσίγιανη, ειδική παθολόγο και γιατρό του ομίλου.